Και θα δείτε την εν λόγω εντός εισαγωγικών κυρία. Το ότι πηδήχτηκε με αυτόν που πηδήχτηκε, καλώς έπραξε, δεν με ενδιαφέρει, το είπαν οι φιλενάδες της. Αυτή την τρέλα που παρακαλώ πολύ να μην Μάτριξ. Μάτριξ. Πετάχτε τον έξω αυτόν. Μπορείς παρακαλώ να κατεβάσεις όλα. Γιατί ειλικρινά δεν έχει σχέση με το θέμα. Ανέβηκε απλά. Ήρθε να υποστηρίξει τη φίλη της. Δεν σε συμφέρει. Εγώ ανέβηκα να υποστηρίξω κάποιον εδώ, μπορεί ή ανέβηκα σε σένα. Ο Τόλης Μάτριξ Στεφανική όμως να ξέρεις, εάν δεν προσέξεις... Η Βούλα μιλάει πολύ όμορφα με την Στέφανη. Να είσαι δίκαιος. Αυτός ο άνθρωπος που κατηγορείται μέρα νύχτα... Εγώ δεν κατηγόρησα κανέναν, Λίκαινα, εγώ μιλάω μόνο με τον Μπουρίνι. Γιατί ήρθε σήμερα. Την κατηγορήσα. Ποιος την κάλεσε να μας πει. Και δεν με νοιάζει κανένας άλλος. Πέρα από αυτά που άκουσαν τα αυτιά μου, Ότι βάζει από τον τον ένα, βάζει Μπουρίνι. τον άλλον. Ότι βάζει φωτιές. 2 χρόνια είμαι μαζί. Έχω πει εγώ ποτέ κάτι τέτοιο. Όσες φωτιές μου βάλανε. Αυτό είπες για την Τάνια. Λοιπόν, εγώ... Είπες για την Τάνια ότι εγώ την βάζω να κάνει ό,τι κάνει. Είπα ότι για εσένα κατηγόρησα. Ότι η άλλη δεν καταλαβαίνει. Για να κάνει Ότι είμαι χαζή εγώ. Για σένα λέω λοιπόν, όχι για την Τάνια. Πάμε τώρα παρακάτω. Ναι, ότι εγώ τη βάζω την Τάνια να κάνω. Μα εσύ τα κάνεις. Αυτό δεν καταλαβαίνεις. Αυτό δεν καταλαβαίνεις. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Βλέπω πολύ. Πες μου ότι σε πετάξανε. Πες μου ότι σε πετάξανε. Κάνεις στο στόμα σου. Αλλά θα εξαρτηθεί από σένα, στο ξαναλέω. Όχι, μόνη μου έφυγα. Είναι η τελευταία φορά. Πάντως αυτό που δημιουργήσαν σήμερα είναι πολύ τραγικό. Πολύ τραγικό. Και κάτι πιο σοβαρό. Δεν σε αφορά. Δεν σε αφορά. Με έχει πιάσει πολλές φορές και δεν της έχω δώσει καν Θα πάρω σημασία. καμία θέση. Δεν θα Με πάρω έχει καμία πιάσει θέση. πολλές Αν φορές και δεν της κατηγορήσεις έχω εσύ, δώσει θα πάρω καμία θέση. σημασία. Να μιλήσω κι εγώ, σε αφήνω τόση ώρα. Α, ποια είσαι εσύ. Αν σε πιάσει η Τάνια από μόνη της, δεν θα πάρω καμία θέση. Αν την πιάσεις εσύ όμως, που είσαι μικρότερη, θα εννοείται πως θα ακούσεις τα ανάλογα. Σου εξήγησα ότι Εξαρτάται εσύ που λοιπόν με από έπιασες στο εσένα. στόμα σου δεν άκουσες τίποτα από μένα, τις μαλακίες σου, άσε σε Είδα μένα, από δεν σένα περνάνε. να γράφεις, σου Μπουρίνι, λέω σε εγώ δεν είμαι το chat. Μπουρίνι, άκουσε με λίγο, θα με ακούσεις εσύ τώρα. Εγώ δεν είμαι το χάπα. Όχι να καταλάβει και δεν θέλει να καταλάβει. Θέλει να φανεί ότι η Μπουρίνη νοιάζεται. Τώρα η χαρά της Μούμιας ότι λένε για την Μπουρίνη. Λοιπόν, άκουσες τι, ξέρεις πολύ καλά τι είπα και μην το πας εκεί που θέλεις. Μαλάκα, είναι τόσο διπρόσωποι οι συγκεκριμένοι που δεν φαντάζεσαι. Δηλαδή τώρα λέει, την έχουν βάλει... Μα δεν έχεις αναφερθεί ποτέ σε αυτήν. Όταν Τόσο έπαιξε καιρό όλα που αυτά είμαστε έλεγε. εδώ, τόσο καιρό που είμαστε εδώ, δεν είδα να ακουστεί, να μιλήσεις κάτι, να πεις για αυτήνα. Γιατί Αυτό δεν έχει είναι που το με στένος, ενόχλησε. γιατί δεν έχει το στένος να παραδεχτεί ότι όντως το έχει κάνει αυτό το πράγμα. Και δεν το έβγαλα εγώ. Εγώ ήμουνα στην Κόρινθο. Αυτή ήταν στην Αθήνα. Κατάλαβες. Άρχισε να λέει ότι μυρίζει η ανάσα σου και πώς είσαι έτσι και το σώμα σου και το πρόσωπό σου. Αλήθεια μωρέ Στέβη, δεν θυμάσαι τα περσινά, τα προπέρσινα, τα live που κρυβόσουν πίσω από τη φωτογραφία σου και πίσω από αυτά. Αλήθεια, τώρα θα δείξουμε την ομορφιά μας. Θα έπρεπε τουλάχιστον να είσαι επίκη σε αυτό. Που δεν σε σπέρνουν, βάζεις να τσακώνονται και να παρανοούν πράγματα. Αν ήμουν μαζί σας, θα σας βόλευε. Όχι, εγώ δεν θα θέλω ποτέ να είσαι μαζί μου, να είσαι σίγουρη, όπως και δεν ήσουν ποτέ. Θυμάσαι πάρα πολύ καλά ότι από την πρώτη στιγμή που σε έχω γνωρίσει, πάντα εμείς οι δύο ποτέ δεν τα πήγαμε καλά και ποτέ δεν κάναμε και παρέα, σωστά. Και αν σου μίλησα κάποια στιγμή, σου μίλησα γιατί ήσουν φίλη με τον Στέφανο. Εντάξει. Και εγώ επίσης. Μπράβο, ναι, οκ. Λοιπόν, αυτά από μένα. Πρόσεχε τα λόγια σου από εδώ και πέρα για μένα. Δεν θα σου πω κάτι άλλο. Πρόσεξε πώς θα σου Πρόσεχε τα λόγια σου από εδώ και πέρα για εμένα. Πρόσεξε τι θα Αυτό λες για την που σου Τάνια λέω. από εδώ και Παιδιά, πέρα. καλό βράδυ. Ευχαριστώ. Το νου σου από εδώ και πέρα, γιατί εγώ καραδοκώ παντού. Πρόσεχε.
Παιδιά, αν μάθετε κάποια πράγματα, θα σας φύγουν όλα τα μαλλιά. Να μάθουμε τίποτα, όπως τόσο καιρό κρατιώσουνα, έτσι και θα κρατηθείς. Σε παρακαλώ Τάνια, κρατήσου, εσύ να είσαι καθαρή απέναντι σε αυτά. Δεν χρειάζεται να μάθει ο κόσμος τίποτα για κανέναν. Τι λες τώρα, την άπαξε την κοπέλα, χίλια δυο της είπε και θέλει να βρει και δίκιο. Ήθελα να ρωτήσω ποιος ξεκίνησε, Βικτόρια, ποιος άρπαξε ποιον. Ο Μίσιον τότε, τον Απρίλιο του 23, μη είχε ρίξει κάτι καντήλια. Σήμερα λέω, σήμερα. Σήμερα τι? Ποιος άρπαξε, τον Μπουρίνι ή η Στέβη? Μα την Στέβη. Όλα να σου λέω. Το είδα. Η Στέβη, και ακούσαμε που άνοιξε το τηλέφωνο, τα έχω γραμμένα, θα τα ανεβάσω ο Ζέρι Φρανς. Γι' αυτό μην μιλάτε όταν γράφω. Ανέβασε το και θα το παίξω εγώ. Ανέβασε το. Εμφανίστηκε η Φιδιό από το πουθενά να πει μαζεύτε την, κλείστε την κάπου. Αλήθεια. Αλήθεια ρε. Μωρή πουτάνα. Μη με αναγκάσεις να κάνω πράγματα που δεν θα έκανα ποτέ στη ζωή μου. Κατάλαβες, Φιδιό? Κλείστο το στόμα σου για μένα, ναι. Ειδικά για μένα, ναι, θα το κλείνεις το στόμα σου. Κατάλαβες, κατόβλαχα? Ασχολήσου εκεί με τα αρχίδια που ασχολιέσαι κι άσε με μένα, ναι. Ποιος θα με κλείσει και πού? Ναι, εγώ. Σε συνεννόηση, έχουν συνεννοηθεί. Έλα τώρα Καραμέλα, τώρα με στα ψυχιατρία, τι έγινε? Αυτό που έκανε η Παγουρά με τον Κόμπρα όλες τις ώρες, να πούμε, και τραβάγαν και τη μητέρα του στο αστυνομικό τμήμα, αν χτυπάει, αν κάνει, για να τον κλείσουν ψυχιατρίο. Σοβαρά μιλάμε τώρα? Δεν τα έχω στα χέρια μου, νομίζετε όλοι σας? Για βουλώστε το εδώ μέσα. Άντε που καθένας γράφει από εδώ κάτω, χίλια συγγνώμη σε όλους σας. Καλό παιδί ο ένας, καλό παιδί ο άλλος, καλό παιδί ο ένας. Αλλά εσείς δεν τα ξέρετε όλα αυτά. Τρέχανε 90 χρονών γυναίκα στο αστυνομικό τμήμα για να πούνε ότι τη χτύπαγε ο Κόμπρας, δεν την έδινε τα χάπια της και όλα τα παράπονα. Ποιος? Η Παγουρά με την αυτήν. Έλα τώρα. Έλα εδώ πέρα, τους έχει όλα για καλά παιδιά, τους βλέπετε. Ευχαριστώ τον Θεό που επιβεβαιώνομαι. Για όλους. Το ποιοι παίρνουν ψυχοφάρμακα εδώ μέσα φαίνεται, νομίζω. Εγώ έχω πει ότι επειδή και μετά το θάνατο της αδελφής μου που πάθαινα τις κρίσεις πανικού, έχω συνταγογραφημένα, τα οποία δεν τα παίρνω επί καθημερινής βάσεως. Γεια σου Πινελόπη. Δεν τα παίρνω γιατί δεν τα χρειάζομαι. Θα τα πάρω σε μία έκτακτη περίπτωση, εάν με πιάσει κρίση πανικού, εάν, όπως πήγα και έκανα πριν 2 εβδομάδες στην Αξονική, γιατί έχω κλειστοφοβία, τότε μόνο. Δένομαι εγώ να χρειάζομαι ψυχιατρική βοήθεια, αλήθεια τώρα. Έχετε δει τρελό, αλήθεια. Το ότι νευριάζω και βγαίνω από τα ρούχα μου είναι απόλυτα φυσιολογικό και σας πληροφορώ ότι αν... Βλέπετε το... Τάνια μου, χίλια συγγνώμη, βλέπετε το παρασκήνιο? Εδώ και 2 μέρες τρώγεται το πάνελ Μίσιον, Τζένι, Βάσο, Ιρούς μαζί με τον Τζεό, και πώς κάνουν την τρίπλα τώρα και φέρνουνε μία τον Τζεό, μία τον Ντόλι, τον αφήνουνε στα live, μία φέρνουνε το Στεβάκι. Καταλαβαίνετε τι τρίπλα έχουν κάνει να προσανατολίσουν και να φύγει το πρόβλημα των από εκεί και να έρθει από εδώ και να βλέπεις 2 live, Αναστασία, Νάνση, Απόλλωνα στο από εκεί, στο Μάτριξ, και οι άλλοι από εδώ. Το βλέπετε τι κάνουνε? Τόσο απλά τα μαθηματικά. Τι δεν έχετε καταλάβει εδώ πέρα? Υπάρχουν δάκτυλοι οι οποίοι ποτέ δεν ήταν εντάξει και εσείς τους στηρίζετε. Εσείς τους στηρίζετε αυτούς τους ανθρώπους που τους λέτε καλούς ανθρώπους. Εντάξει? Και φωνάξτε όσο θέλετε και απέναντι και από εδώ. Δεν αλλάζει ο λύκος με τίποτα.
Ρε, εγώ είπα, θέλουν να με πάνε για ψυχιατρική. Αυτό το έβγαλε έντονα πολύ άσπα. Σώνει και καλά να με βγάλει εμένα για το ψυχιατρίο. Πηγαίνετε με σε ένα γιατρό να με περάσει από ψυχιατρική εξέταση και αν όντως... Έχει κανένας, ρε εσύ, ρε Τάνια τους απαντάς χαζά τώρα. Δεν έχει κανένας δικαίωμα να το κάνει αυτό. Απλώς οι άλλοι βρήκανε πάτημα, είδατε κάποια πράγματα, κάποια βήματα τα κάνουνε. Δεν είναι τυχαίο που η Τζέννη έπιασε τη μάνα σου. Θέλουν να κάνουν άλλη τρίπλα. Ξυπνάτε λίγο εδώ πέρα μέσα. Δέστε σφυρικά. Αυτά που κάνανε στον Κόμπρα, τα έχω όλα. Γι' αυτό τσατίζομαι να πούμε με τη σατανική ψυχή, το Μελισσάκι και όλους αυτούς. Γιατί τρέχανε ηλικιωμένους ανθρώπους στα αστυνομικά τμήματα η Παγουρά και οι άλλοι. Μαζί με την Τζο. Δηλαδή, πάτε καλά ρε εδώ μέσα και θα μου του παίξετε ηθικά στοιχεία. Και αυτή τη στιγμή φεύγουν από τα πάνελ των ανήθικων, των τραμπούκων και ασχολείται τον Μπουρίνι σε εισαγωγικά με τη Στέβη που είναι στη Λαφάνια. Έλεος. Και όλοι παίζουν το ρόλο τους. Πώς τη στέλνει εδώ μέσα τη Στέβης? Δεν έχει να κάνει αυτό. Σκασίλα μας. Ας τη φέρουν και ας τη φάνε κιόλας. Ξέρουμε ποια είναι η Στέβη και τι έχει κάνει η Στέβη. Το ότι δεν μιλάμε, ζαμαφού. Αλλά βλέπετε γίνεται